Εδώ ήρθαμε να ρισκάρουμε τη ζωή μας παίρνοντας ένα κομμάτι πίτσα. Λοιπόν, να στα πάρουμε από την αρχή. Ήρθαμε στο Cienfuegos εκτός σεζόν. Βρέχει όλη μέρα και κάτσαμε να φάμε. Φάγαμε. Ψάχνουμε να πιούμε ένα ποτό. Δεν έχουμε βρει ακόμα. Κάτι χάζω βρήκαμε, αλλά δεν βοηθάει και η μέρα, η αλήθεια είναι που βρέχει καθόλου. Περπατώντας βρήκαμε μια πιτσαρία. Μυρίζει καπνό μέσα. Μια πίτσα κάνει μισό ευρώ με τυρί. Πήραμε να το δοκιμάσουμε και βλέπουμε. Αυτά. Τα αποτελέσματα αργότερα. Πώς είναι η πίτσα? Πολύ νόστιμο. Πόσο έκανε η πίτσα που τρως? Είπα μισό ευρώ. Α. Και τα νόμιστα.